μόνο που θέλω είναι όλοι μαζί να πανηγυρίζουμε στο τέλος την άνοδο. Αυτό κύριε, τίποτα άλλο. Και υπόσχομαι ότι του χρόνου θα έρθω και θα είμαι εδώ ακόμα πιο δυνατός για όσους είναι ακόμα στην ομάδα και για όσους θα έρθουν. Όπως και αν κυλήσει το παιχνίδι, πάντα είμαστε συγκεντρωμένοι, παθιασμένοι και μαχητές μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Όλοι ο ένας για τον άλλον. Πάμε. Ρίτσι, δώσε εσύ. 1, 2, 3. Μακεδονικός! Το πάνω είναι καλή. Σάββατο. Κάνα. Μπράβο Τότς! Μπράβο Τότς! Και θα εκτελέσει. Δεν έχει καμία σημασία. Όταν είναι ο τελευταίος που βρίσκεις και οδηγάς. Αυτός είναι ο κανονισμός, δεν έκανα, εγώ τον έφτιαξα. Δύο δοκάρια έχουν, φάσεις έχουν. Τίποτα είναι 45 λεπτά, δεν θα δουν την εστία, παιδιά. Δεν θα δουν την εστία. Να το πιστέψουμε όλοι μέσα μας, δεν θα δουν την εστία μας. Τέλος. Αυτό. Κύριε ηρεμία. Υστερούμε σε κάποια κομμάτια. Θα πρέπει να τα βελτιώσουμε αν θέλουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Έχουν κερδίσει πάρα πολλές μονομαχίες. Χάνουμε πάρα πολλές μονομαχίες. Δηλαδή, χάσαμε σε μία φάση και μου φώναξε, δηλαδή, χάσαμε 3 μονομαχίες σε μία φάση. Είναι ενδεικτικό ότι δεν είμαστε καλά στο κομμάτι αυτό. Θα πρέπει να βγάλουμε περισσότερη αποφασιστικότητα και από άποψη τοποθετήσεων και από άποψη ενέργεια όταν πάω στην μπάλα. Το τεχνικό κομμάτι. Βάλαμε μπάλα στην περιοχή του. Δεν θα μιλήσω για τη φάση του στη μέρα, έκανε μια πολύ καλή εκτέλεση, δεν πήγε μπάλα. Οκ. Έκανε μια πολύ καλή εκτέλεση. Από εκεί πέρα βάλαμε μπάλα στην περιοχή του.
Σε όλες τις φάσεις ήμασταν μισό βήμα πίσω. Σε όλες τις φάσεις ήμασταν μισό βήμα πίσω. Πέρα από την τελευταία που ο άλλος δεν κατάλαβα ούτε εγώ πώς το βρω. Το πόδι δεν κατάλαβα. Πώς το έβγαλε τέλος πάντων. Οκ. Από εκεί πέρα από τη στιγμή που φέρνουμε μπάλες μέσα στην περιοχή, προσπαθείτε να γίνετε πιο συγκεντρωμένοι στο κομμάτι της τοποθέτησης, να πούμε πρώτη στην μπάλα. Παίζουμε μέσα στο σπίτι μας, Μέσα στο σπίτι μας παίζουμε. Πάμε. Αντρό, θα το βάλει γιατί πάνε 30 άτομα. Πάμε να το τελειώσουμε. Πάμε να το τελειώσουμε. Και ζωηρά. Γιατί ρε δρόσο! Επιτροφές, επιτροφές! Πήγε! Άντε Γιαννάκη! Πάμε να ασχοληθούμε μέχρι το τέλος για να τα καταφέρουμε. Πάμε. Δεν τελείωσε τίποτα. Πάμε. Δώσε φαλακράκι. 1, 2, 3. Μακεδονικός! Πάμε και για να πει πάει και το πάρουμε έτσι.